Εμπρός, αγάπη μου. Άκουσέ με. Ποτέ μου δεν σου είπα ψέματα. Όχι, σε πιστεύω. Εγώ σου είπα ψέματα πριν από λίγο. Δηλαδή, εδώ και 15 λεπτά που μιλάμε στο τηλέφωνο, εγώ σου λέω ψέματα. Το ξέρω πως με τα ψέματα δεν θα αλλάξει κάτι. Άλλωστε δεν περιμένω και κάτι. Τα μισώ τα ψέματα δεν λέω, ακόμα και όταν πρόκειται για σένα. Όχι, δεν είναι κανένα μεγάλο ψέμα. Απλώς δεν ήταν αλήθεια όταν σου είπα ότι φοράω ροζ και ότι δείπνησα στη Μάρθα. Δεν φοράω ροζ και δεν έχω φάει τίποτα. Φοράω το παλτό μου, περίμενα το τηλεφώνημά σου, ανυπομονούσα. Πηγαίνω, ερχόμουνα. Κόντευε να μου στρίψει. Στο τέλος, φορέσα το πανοφόρι μου και ετοιμαζόμουν να πάρω ένα ταξί και να έρθω κάτω από το παράθυρό σου να περιμένω. Ναι, να περιμένω. Δεν ξέρω κι εγώ γιατί. Έχεις δίκιο, ναι. Ναι, σ' ακούω. Εντάξει, θα σου απαντήσω σε ό,τι και αν με ρωτήσεις. Στο υπόσχομαι. Είμαι άρρωστη. Είμαι πολύ άρρωστη. Δεν μπορώ να φάω τίποτα. Χτες το βράδυ, το μόνο που ήθελα ήταν να πάρω ένα χάπι για να κοιμηθώ και έπειτα σκέφτηκα πως αν έπαιρνα λίγα ακόμα θα κοιμόμουν πιο βαθιά. Και αν τα έπαιρνα όλα, ο ύπνος μου θα ήταν χωρίς όνειρα. Δεν θα χρειαζόταν να ξυπνήσω καθόλου, αφού θα ήμουν ήδη νεκρή. Κατάπια λοιπόν μια ντουζίνα με ζεστό νερό και είδα ένα όνειρο. Ονειρεύτηκα την πραγματικότητα. Ξύπνησα με την αίσθηση πως ξαναρχίζω, ευτυχισμένη που δεν ήταν παρά μόνο ένα κακό όνειρο. Και τότε αντιλήφθηκα πως ήταν αλήθεια, πως ήμουν ολομόναχη. Το κεφάλι μου δεν ακουμπούσε πάνω στον ώμο σου. Τα πόδια μου δεν μπλέκονταν με τα δικά σου και τότε κατάλαβα πως δεν μπορούσα, δεν ήθελα πια να ζω άλλο. Ανάλαφρη και παγωμένη. Δεν άκουγα πια τους χτύπους της καρδιάς μου. Αλλά ο θάνατος αργούσε να έρθει και τότε με έπιασε μια τρομερή αγωνία και τηλεφώνησα στη Μάρθα να έρθει να με πάρει. Ναι, εμπρός. Έλα, αγάπη μου, νόμιζα πως έκλεισες. Έλα, μίλα μου, πες μου ό,τι θέλεις. Υπέφερα τόσο πολύ. Αγωνιούσα, αλλά φτάνει μόνο μία σου λέξη για να νιώσω καλύτερα. Να κλείσω για λίγο τα μάτια μου, να τα κλείσω. Προχθές το βράδυ πήγα για ύπνο με το τηλέφωνο στην αγκαλιά μου. Το πήρα μαζί μου γιατί είναι το μόνο πράγμα που με ενώνει μαζί σου και μου δίνει την ελπίδα πως θα μου τηλεφωνήσεις ξανά. Αυτά τα 5 χρόνια που ζω μαζί σου είσαι ο αέρας που αναπνέω. Περνάω τη μέρα μου περιμένοντάς σε. Όταν αργείς να γυρίσεις νομίζω πως πέθανες και πεθαίνω κι εγώ μαζί σου. Ζωντανεύω όταν επιστρέφεις και πεθαίνω και μόνο με την ιδέα πως θα φύγεις και πάλι. Αν φύγεις θα κόψεις το σωλήνα που με κρατάει στη ζωή.